Σε δήλωση για την ουκρανική επίθεση με μη επανδρομένα αεροσκάφη που δέχτηκαν χθες ελληνικά πλοία στην περιοχή του Νοβοροσίσκ, προέβη πριν από λίγα λεπτά η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα, χαρακτηρίζοντας αυτά τα χτυπήματα ως ουκρανικές τρομοκρατικές επιθέσεις στις εγκαταστάσεις της κοινοπραξίας Caspian Pipeline Consortium. Αναλυτικότερα, η Μαρία Ζαχάροβα στην αρχή της δήλωσής της αναφέρεται στο τι ακριβώς συνέβη, τονίζοντας ότι τα πλοία έπλεαν υπό ξένες σημαίες και είχαν διεθνή πληρώματα, ενώ στη συνέχεια επιτίθεται στο Κίεβο αποκαλώντας το ναζιστικό καθεστώς και λέγοντας ότι δεν υπάρχει αμφιβολία πως αυτό βρίσκεται πίσω από αυτή την επίθεση. Αυτή είναι η πέμπτη πράξη επιθετικότητας εναντίον των πολιτικών εγκαταστάσεων της εταιρείας, οι οποίες προστατεύονται από το διεθνές δίκαιο. Οι μαχητές των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων συνεχίζουν τις προσπάθειές τους να προκαλέσουν ανεπανόρθωτη ζημιά στην κοινοπραξία του αγού της Κασπίας, η οποία ενώνει τις μεγαλύτερες επιχειρήσεις στα συμπλέγματα καυσίμων και ενέργειας της Ρωσίας, του Καζακστάν, των Ηνωμένων Πολιτειών και αρκετών χωρών της Δυτικής Ευρώπης. Επομένως, οι σκόπιμες επιθέσεις σε εγκαταστάσεις και πολιτικά πλοία στα ύδατα του θαλάσσιου τερματικού σταθμού της κοινοπραξίας αποτελούν επίσης επίθεση στα συμφέροντα των κρατών μελών της. Μεταξύ αυτών είναι εκείνοι που δεν φίδονται εξόδων για την παροχή μεγάλης κλίμακας στρατιωτικής και οικονομικής βοήθειας στην Ουκρανία. Αλλά το καθεστώς Ζελένσκι αγνοεί την οικονομική ζημία που προκαλούν οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις στους Αμερικανούς και Ευρωπαίους συμμάχους της. Η Χούντα του Κιέβου, όπως το φίδι στον περίφημο μύθο, δαγκώνει ανελαίητα το χέρι που δίνει. Εκφράζουμε την αλληλεγγύη μας με το Υπουργείο Εξωτερικών του Καζακστάν, καταδικάζοντας έντονα αυτό το έγκλημα εναντίον ενός πολιτικού στόχου. Θεωρούμε αυτή την επίθεση ως περαιτέρω επιβεβαίωση της επιθυμίας της Μπάνκοβα να αποσταθεροποιήσει περαιτέρω την κατάσταση στις παγκόσμιες αγορές πετρελαίου. Ενώ στο τέλος η Μαρία Ζαχάροβα έδωσε το τελειωτικό χτύπημα. Καταδικάζουμε έντονα αυτή την τρομοκρατική επίθεση και τις ενέργειες όλων των μερών που συνέβαλαν στο σχεδιασμό και την υλοποίησή της. Καλούμε τη διεθνή κοινότητα να δώσει μια αναλογική αξιολόγηση σε αυτό το τελευταίο έγκλημα πολέμου που διαπράχθηκε από το καθεστώς Ζελένσκι. Θα θεωρήσουμε την έλλειψη επαρκούς αντίδρασης ως εκδήλωση συνενοχής και έγκρισης της γραμμής κλιμάκωσης της τρομοκρατίας του Κιέβου. Ολοκλήρωσε τη δήλωσή της και εμείς θα πρέπει να αναφέρουμε ότι σύμφωνα με την ανακοίνωση της κοινοπραξίας της Κασπίας μιλάμε για τα ελληνόκτα πλοία Έσια που μετέφερε πετρέλαιο από την Tengizovrel Chevron και τον ίσο Σίος που μετέφερε πετρέλαιο από την Kazakhstan BF και την Maten, το οποίο, όπως αναφέρουν ελληνικά μέσα ενημέρωσης, έχει και Έλληνες ανάμεσα στα μέλη του πληρώματός του, επισημαίνοντας για άλλη μια φορά ότι η συγκεκριμένη κοινοπραξία δεν υπόκειται σε δυτικές κυρώσεις και τα πλοία μεταφέρουν απόλυτος νόμιμα το φορτίο τους. Τέλος, θα πρέπει να πούμε ότι δυστυχώς δεν είδαμε κάποια αντίδραση, κάποια δήλωση του ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών για αυτή τη νέα επίθεση σε ελληνόκτα πλοία.